Το 1987, ο Arnold Schwarzenegger, μπορούμε να πούμε ότι είχε μια χρονιά γεμάτη τρέξιμο. Ναι, βέβαια. Το καλοκαίρι έτρεχε στις ζούγκλες του Βαλβέρντε, ώστε να ξεφύγει από έναν εξωγήινο κυνηγό, ενώ το Νοέμβρη έτρεχε Για το Running Man του Paul Michael Glazer, ναι, το 1987. Ναι. Εντάξει, πετυχημένη χρονιά για τον Άρνη, που τότε ήταν στα ντουζένια του. Βέβαια. Μια σταδιακή άνοδος. Βέβαια, ναι. Και αρκετά γρήγορη. Βέβαια, δεν ξέρω αν ο συγγραφέας Richard Bachman, επάνω στο βιβλίο του οποίου στήθηκε αυτή η ταινία, έμεινε ικανοποιημένος από το τελικό αποτέλεσμα, αλλά είμαι σίγουρος, το έχω επιβεβαιώσει, ότι το alter ego του, ο Stephen King, δεν γούσταρε καθόλου ούτε αυτή τη μεταφορά ενός βιβλίου του στη μεγάλη οθόνη. Α, ούτε αυτό. Μάλιστα. Εντάξει, όπως μας έχει δείξει η ιστορία, δεν θα ήταν ούτε η πρώτη ούτε η τελευταία φορά που ο Stephen King μένει δυσαρεστημένος με μια μεταφορά. Αλλά επίσης η ιστορία έχει αποδείξει ότι καμιά φορά οι ταινίες που πετσοκόβουν βιβλία του Stephen King τα πηγαίνουν αρκετά καλύτερα από άλλες που μένουν πιο πιστές. Είδαμε και το δικό του πόνημα. Maximum Overdrive. Το Maximum Overdrive, εντάξει. Πώς πήγε. Μπορούμε να τον δικαιολογήσουμε ότι ήταν λίγο άπειρος και ήταν και ακόμα σε μια εποχή όπου ήταν φύσκα στην κοκαίνη. Βέβαια και άλλοι σκηνοθέτες ήταν φύσκα στην κοκαίνη και παράδοσαν πολύ πιο καλά αποτελέσματα. Ισχύει, ναι. Αλλά αυτή είναι μια άλλη ιστορία. Σίγουρα. Εντάξει, υπάρχει παντού και το παράδειγμα της λάμψης του Stephen King που το μετέφερε πιστά στην οθόνη. Ναι, το 1997. Ναι. Αμφιλεγόμενα. Ναι, νομίζω ότι θα συμφωνήσουμε ότι το Kubrick ήταν πιο πετυχημένο. Σίγουρα. Ναι. Αλλά ας μείνουμε στο The Running Man. Ναι. Η ιστορία, το πώς ξεκινάει όλο αυτό το project έχει ένα ενδιαφέρον, καθώς ο παραγωγός της ταινίας ταξίδευε μια μέρα με το αεροπλάνο και έκανε στάση σε ένα αεροδρόμιο. Εκεί είδε ένα βιβλίο με τίτλο The Running Man του άγνωστου συγγραφέα Bachman και χωρίς καν να το διαβάσει είδε ένα tagline, έναν υπότιτλο που έγραφε κάτι σε φάση «Στο μέλλον οι καλύτεροι άντρες της χώρας δεν θα τρέχουν για την προεδρία της Αμερικής, αλλά θα τρέχουν για τις ζωές τους». Ναι, πιασάρικο. Και, ναι, αυτό ακριβώς σκεπτικό που κάτι έχουμε εδώ, πιασάρικο. Οπότε έψαξε τους εκδότες και έκλεισε μια συμφωνία για τα δικαιώματα γύρω στα 20.000. Αν αναλογιστούμε ότι ο Bachman ήταν στην πραγματικότητα Stephen King, δεν το λες και άσχημο deal. Ναι, χαμηλό θα το έλεγα μάλλον. Ήταν η περίοδος όπου ο King ήθελε έτσι λίγο να μπουστάρει τον εγωισμό του και έβγαζε βιβλία υπό ψευδόνυμο για να δει ότι. Για να διαπιστώσει αν θα πουλήσουν χωρίς ο κόσμος να γνωρίζει ότι είναι δικά του ή αν απλά πουλάει μόνο και μόνο επειδή πλέον έχει αποκτήσει ένα τεράστιο παγκόσμιο fandom. Σωστό, ωραίο, καλό. Ναι, τίμιος. Ήταν ένα ενδιαφέρον πείραμα. Και καθώς εντάξει, δεν είχαμε τότε social media, την έξαρση του ίντερνετ, σχεδόν κανένας δεν γνώριζε ότι είναι ο ίδιος συγγραφέας. Και τέλος πάντων, από εκεί και πέρα περνάμε σε μια αρκετά ζώρικη διαδικασία παραγωγής, καθώς αυτή η ταινία για να περάσει στο πανί, να μεταφερθεί τελικά στη μεγάλη οθόνη, πέρασε δια πυρός και σιδήρου. Arnold Schwarzenegger is the Running Man. He's playing for a prize. The prize is his life. How about the lights? The Running Man. Λοιπόν, αυτή η μεταφορά δεν θα τη λέγαμε τόσο μεταφορά πιστή. Είναι μια αρκετά ριζική αναθεώρηση της ιστορίας του βιβλίου. Κάτι το οποίο οφείλεται σε πολλούς παραγόντες. Ο πρώτος και βασικός είναι ότι το στούντιο ήθελε μια ταινία που θα γυριστεί γρήγορα και δεν θα κοστίσει πολλά. Ναι, όπως όλοι μάλλον. Ναι, οπότε δεν δόθηκε έμφαση στο world building, καθώς αυτά τα πράγματα κοστίζουν αρκετά. Σίγουρα. Ναι. Ένας άλλος παράγοντας είναι η επιλογή πρωταγωνιστή. Καθώς στο βιβλίο ο αντίηρωας, ας τον πούμε, ήταν ένας κοινός θνητός οικογενειάρχης που για να βοηθήσει την οικογένειά του λαμβάνει μέρος σε ένα reality show, στο οποίο τον καταδιώκουν διάφοροι μέσα σε μια πόλη με σκοπό να τον σκοτώσουν και στην περίπτωση που επιβιώσει υποτίθεται ότι θα εξασφαλίσει το μέλλον της οικογένειάς του. Ναι.
η παραγωγή τότε ήταν πεπισμένη ότι ο Άρνολντ δεν έπιθε ως κοινός θνητός οικογενειάρχης. Εντάξει, λογικό. Και ίσως και να μην είχαν άδικο για εκείνη την εποχή. Για την εποχή. Ναι, τώρα πλέον που έχει οριμάσει, μπορεί να πείσει ως πατέρας. Το είδαμε και σε ταινίες όπως το Μάγκη, ας πούμε. Ναι. Που τα πήγε αρκετά καλά σε πιο δραματικούς προσγειωμένους ρόλους. Ένα κόλλημα είχαμε και στη σκηνοθεσία της ταινίας, καθώς το project αρχικά ξεκίνησε με έναν δικό μας σκηνοθέτη να κάθεται στην καρέκλα. Ναι, τον George P. Cosmatos από το Cobra, γνωστό, ναι. Βεβαίως. Εξαιρετικός. Ναι, βέβαια. Θέλω το. Ναι, αλλά υπήρξε μια διαφωνία με το στούντιο ως προς το ήθος της ταινίας. Okay. Στο σενάριο υπήρχε έτσι μια επαναστατική οργάνωση, η οποία ουσιαστικά αντιστέκεται σε όλο αυτό το καθεστώς που έχει στήσει ένα reality show τύπου αυτό που αποκαλούμε. Ναι, το The Running Man. Ναι, και ο σκηνοθέτης ήθελε να εστιάσει εκεί, να δείξει λίγο κάποια κοινωνικοπολιτικά ζητήματα κλπ. Το στούντιο ήθελε ένα πιο στρωτό sci-fi action movie. Οπότε μετά από λίγες εβδομάδες, πριν καν καλά ξεκινήσει τα γυρίσματα, απολύθηκε. Ένα πέρασμα είχε κάνει και ο σκηνοθέτης του Φυγά. Ναι, ο Άντριου Ντέιβις, αλλά δεν ξέρω τι είχε κάνει τότε. Οπότε δεν ξέρω αν είχε και δεν λειτουργήσε ούτε αυτή η συνεργασία, δεν προχώρησε. Αργότερα έκανε και το Under Siege με το Seagal, οπότε απέδειξε ότι από το action σκέλος τουλάχιστον μπορούσε να το υπηρετήσει άψογα. Και κάπως έτσι καταλήξαμε στον Paul Michael Glazer, ο οποίος ήταν ένας από το δίδυμο των Starsky και Hutch. Ναι, αυτή την τηλεοπτική αυτή αμερικάνικη σειρά. Ήταν ο Starsky. Δεν είχε κάποια προϋπηρεσία στο σινεμά, αλλά είχε γυρίσει κάποια επεισόδια του Starsky και Hutch, ενώ είχε γυρίσει και επεισόδια του Miami Vice. Εντάξει, και ουσιαστικά το στούντιο τον επέλεξε γιατί πρώτον ήταν φθηνός και δεύτερον υποσχέθηκε ότι ξέρεις κάτι, θα το γυρίσω γρήγορα με όσο λιγότερο κόστος μπορώ. Ναι, σωστό. Δεν τα πήγε και άσχημα. Εντάξει, εγώ μέχρι να δω και το όνομα του τίτλου που δεν μου είπε και κάτι, αφού μετά το ψάξαμε, εντάξει, λέω, είναι κάποιο στο στούντιο. Ναι, η ταινία έχει καλό στυλιζάρισμα, οι action σκηνές είναι μάχημες. Ως προς το χτίσιμο της δυστοπίας υστερεί η ταινία. Ναι, εκεί υπάρχει πρόβλημα. Ναι, αλλά εντάξει, όπως και να έχει, είπαμε, το budget δεν επέτρεπε τέτοια φιλόδοξα οράματα. Ναι, αυτό. Ναι, και το σενάριο εστίασε κυρίως ως προς το αυτό, βράση, reality και πάει λέγοντας. Ναι, σίγουρα. Το σενάριο το ανέλαβε ο Steve Souza, με τον οποίο ο Arnold είχε συνεργαστεί και στο Commando με τεράστια επιτυχία. Αν και εδώ, εντάξει, διακρίνει τη σατυρική ματιά του, αλλά κάτι του λείπει. Δεν μπορεί να αναδειχθεί. Ναι, δεν το πηγαίνει full καυστική σάτυρα. Ναι. Εντάξει, οι σακάνες βράσεις της ταινίας είναι εντυπωσιακές. Ωραίες, έχουμε αρκετό μακελιό. Και νομίζω ότι τις εντυπώσεις τις κλέβουν οι ανταγωνιστές του Άρνολντ. Ναι, σίγουρα. Στην περίπτωση που δεν ξέρετε το σενάριο, το πούμε έτσι μια σύνοψη της πλοκής. Είναι ένας πρώην στρατιωτικός αυτός που έχει καταλήξει στη φυλακή. Ναι, γιατί τον έχουν παγιδεύσει βασικά. Τον παγίδευσε ένα πολιταρχικό καθεστώς που τον διέταξε να σκοτώσει κάτι διαδηλωτές. Αθώους, ναι. Δεν το έκανε, αλλά τον παγιδεύσαν και τον έχουν φυλακίσει. Ναι, και τον έχουν κατηγορήσει για το χτύπημα που έγινε απέναντι στους διαδηλωτές. Προφανώς δεν το έκανε ο ίδιος. Και ξεκινάει η κατροφόνη να αποβράσει από μια high-tech φυλακή που παραδόξως τα μέτρα ασφαλείας ήταν για τις πλάκας. Πολύ χαλαρά. Πες δεν είναι η πιο πρόχειρη, εύκολη απόβραση που έχουμε δει σε ταινία. Ναι, πραγματικά. Ναι, και κάπως μπλέκεται με ένα επαναστατικό κίνημα, τον ξαναπιάνουν και τον χώνουν τελικά στο τηλεπαιχνίδι, στο reality από το The Running Man, το οποίο βάζουν γενικά διάφορους κατάδικους να τους καταδιώκουν τέλος πάντων οι πρωταθλητές. Οι πρωταθλητές, ναι. Το οποίο έχω και εγώ την εντύπωση ότι και αυτό, ενώ έχει και μορφές μέσα τέλος πάντων, όλα αυτά, δεν έχει και πολύ βουλευτεί επίσης, σαν πίστες να το θέσω. Όχι, οι πίστες ότι είναι ένας χαοτικός λαβύρινθος. Δεν νιώθεις ότι υπάρχει μια πραγματική πρόοδος. Όχι, απλά πηγαίνουν εδώ. Ναι. Οι κυνηγοί είναι οι stalkers. Ουσιαστικά αυτή η δουλειά τους είναι να πιάσουν τους παίκτες και να τους σκοτώσουν. Και παράλληλα το έχεις αυτό σε μια πανεθνική μετάδοση. Ναι, και κοινό live. Ναι, live κοινό, με το κοινό να ζητοκραυγάζει και να στοιχηματίζει για το ποιος θα πεθάνει πρώτος. Και πάει λέγοντας. Όμως ο Άρνολντ εδώ είναι τόσο badass που ανατρέπει λίγο το status quo και τους κανόνες του παιχνιδιού. Here is Sub-Zero. Now, Plane Zero. Και ως συμπαίκτες ο Άρνολντ έχει
τον Γιάφετ Κότο. Τον Γιάφετ Κότο, βέβαια. Που είναι μέλος της επαναστατικής οργάνωσης. Μέλος της οργάνωσης, έχουν αποδράσει μαζί, Ναι. ουσιαστικά. Ο Γιάφετ Κότο είναι ίσως ο καλύτερος ηθοποιός εδώ μέσα. Καλά, εννοείται. Αλλά, ναι. αλλά έχει τέρμα κομπάρσο ρόλο. Η αλήθεια είναι δυστυχώς την ψιλοθυμόμουν την ταινία του όμως παταλάει. Χαραμίζεται. Αλλά δεν θυμόμουν ότι ήταν τόσο. Δηλαδή εμφανίζεται, πάνε τέλος πάντων στους επαναστάτες, ξέρεις, να δηλώσει το παρόν, Ναι. έτσι. Και μετά εξαφανίστηκε και μετά απλά εμφανίζεται πάλι στο παιχνίδι και μετά δεν. Υπάρχει μόνο και μόνο για να αφυπνίσει το επαναστατικό έσφημα του Σβατζενέγκερ, που στα αρχή είναι λίγο μηδενιστής, σε φάση ότι ό,τι και να κάνετε δεν θα αλλάξει ο κόσμος. Ισχύει, ναι. Ναι. Εντάξει, και αυτό δεν έχει καμία μετάβαση. Ναι, με πείθει. κάπως πήγαν να χτίσουν και ένα bromance, αλλά το κάνουν τόσο βιαστικά που τελειώνει και αρχίζει και πεθαίνει άδοξα όλο αυτό. Ναι, δυστυχώς, ναι. Ναι. Και πόσο μάλλον εφόσον έχουν περάσει και τόσους μήνες μέσα στη φυλακή, θα μπορούσε τουλάχιστον να πιστούμε ότι έχει χτιστεί εκεί μέσα κάτι. Ναι. Ούτε αυτό αγγίζεται. Ίσως μια μπορούσε να αφιερώσει λίγο πιο πολύ χρόνο στη εισαγωγή για το πώς περνάνε στη φυλακή αυτή, Αυτό, ναι, ώστε να σε πείσει για τη μεταξύ του σύνδεση μετά. Ισχύει, αλλά εκεί. Ναι, πάντως δεν έχω παράπονο, γιατί σε σύγκριση με την χημεία που δεν αναπτύσσει ο Σβατζενέγκερ με την Μαρία Κονσίτα Αλόνσο. Μαρία Κονσίτα Αλόνσο, ναι. Προφανώς τη θυμούνται όλοι βέβαια από το Predator το 2. Ναι. Έτσι. Που εδώ πέρα έχουμε το εξής. Να το πω παράδοξο, άντε να το πω παράδοξο. Έχουμε τις δύο χειρότερες προφορές στην ιστορία του σινεμά μαζί. Τον Άρνολντ και την Μαρία Κονσίτα. Οι διάλογοι ανάμεσα σε Άρνολντ και Μαρία Κονσίτα είναι ξεκαρδιστικοί. Δηλαδή μιλάνε με τόσο έντονη προφορά και οι δυο τους που λες what the fuck. Ναι, και μεταξύ βάλανε το θηρίο δίπλα στην άλλη που είναι τόσο μικρόσωμη. Ναι. Εντάξει, να είναι μια διαφορά. Εντάξει. Ναι. Είναι αστείο. Είναι σαν κωμικό δίδυμο αντί για action δίδυμο. Αυτό και ναι, δεν ξέρω, δεν πείθει. Ναι, εντάξει, είναι γυμνασμένη, βγάζει ένα δυναμισμό. Ναι. Αλλά γαμώ το, ειδικά όταν αποκτάς έτσι μια σεξουαλική στροφή από το πουθενά η σχέση του, λες εντάξει, άστο. Ναι, δεν χρειαζόταν. Τους είχαν έτσι σε μπάμπι, ξέρεις αυτό. Ναι. Θα μπορούσε να απουσιάζει και εντελώς η Μαρία Κονσίτα Αλόνσο από αυτήν την ιστορία. Δεν προσφέρει κάτι. Ναι. Δηλαδή τη βλέπουμε στην αρχή στο διαμέρισμά της που έχει μπουκάρει ο Άρνολντ. Ναι. Αυτή, μετά πάει και ψάχνει διάφορα, μετά την μπάζουν και αυτοί. Είναι σεναριακός μοχλός, love story, damsel in distress και απλά περιλαμβάνει και δύο δυναμικές σκηνές. Πάλι καλά να λέμε, εντάξει. Ναι, ισχύει. Ναι. Now I'm going to untie you, and then you're gonna get dressed, and then you're gonna come with me. Oh, yeah? Well, why should I? Because I'm going to say, please. Well, why didn't you say so? Ναι. Ο Άρνολντ πάντως, εντάξει, είναι μάχημος εδώ. Ναι, ισχύει, δηλαδή νοιάζεται. Δεν είναι το πυραγκαρία, ότι εντάξει αυτό. Έχουμε και ένα ενδιαφέρον διότι βρισκόμαστε έτοιμοι και έχουμε τον Άρνολντ σε δύο ταινίες διαδοχικά να παίζει κάποιον που τρέχει να σωθεί, αντί να κυνηγάει αυτός τους κακούς. Ισχύει. Και όπως και στο Predator, και εδώ φαντάζει έστω και λίγο κάπως θνητός και ευάλωτος. Ναι, γιατί υποτίθεται ότι το κάνει αυτό, τέλος πάντων έχει ένα σκοπό που το κάνει. Ναι. Οπότε θέλει να. Πρέπει να υδρώσει, να το πούμε. Ναι. Νιώθεις ότι μπορεί να υποστεί ένα damage σε έναν βαθμό. Γιατί και οι ανταγωνιστές δεν είναι ότι είναι, ξέρεις, παιδάκια, είναι vicious. Ναι, βεβαίως, έτσι, ναι. Θα περάσουμε στους ανταγωνιστές σε λίγο. Πάντως, εντάξει, έχουμε και λίγο έτσι, μάλλον μια λανθασμένη εικόνα ότι ο Άρνολντ ήταν αίτητος όλη τη δεκαετία. Γιατί σε αρκετές ταινίες ήταν ευάλωτος. Ακόμη και στο Conan πληγώνεται και συναισθηματικά και σωματικά. Απλά εντάξει, μετά περάσαμε στα 90's όπου όντως ήταν ο last action hero, indestructible, ναι. Και εντάξει, μπορεί να γελάσαμε με την προφορά του Άρνολντ σε κάποια σημεία. Μπορεί να μην του βγαίνει το πάθος απέναντι στη Μαρία Κονσίτα Αλόνσο. Τα επαναστατικά διαγγέλματα που βγάζει είναι της πλάκας. Αλλά ρε γαμώτο, βρες μου οποιονδήποτε άλλο ηθοποιό να παίξει σε αυτή την ταινία και να πει με απόλυτη επιτυχία την ατάκα Here's Sub-Zero, now Plane Zero και να μην γίνει γραφικός εντελώς. Ενώ ο Άρνολντ δεν είναι γαμάτος. Ναι, δεν υπάρχει. Ναι, αν πάρεις την ατάκα η οποία είναι κακογραμμένη ίσως και τη δώσεις σε οποιοδήποτε άλλο θα καταλήξει σε απόλυτη αποτυχία. Εδώ όμως γράφει κινηματογραφική action ιστορία. Ισχύει, γιατί μετά για μένα από τον Bruce Willis ήταν ο καλύτερος στο ατακαδόρος. Ναι. Υπάρχει αυτό. Βαριά βιομηχανία ατάκα. Πετάει και ένα I'll κάτσε να γουστάρουμε. Ναι, γιατί νομίζω το ήθελε μόνος του. Ναι, το γούσταρε. Είχε γίνει πλέον λίγο trademark. Ναι. Hey, light hand! Hey, Christmas tree!
Και ο Γιάφετ Κότο μπορεί να είναι ο καλύτερος ηθοποιός που δεν αξιοποιήθηκε καθόλου. Ναι. Άντε, αξιοποιήθηκε στο ελάχιστο, ας πούμε. Okay. Αλλά νομίζω την καλύτερη μακράν ερμηνεία της ταινίας την έχει ο Ρίτσαρντ Ντόσον. Ναι, ακριβώς, που είναι ουσιαστικά ο παρουσιαστής του reality. Του reality show, ο οποίος σλίζει, γεμάτος έπαρση, είναι μοχθηρός, υποχθόνιος, όλο το πακέτο του μπάσταρμου. Όπως ένας αληθινός παρουσιαστής, γιατί ήταν ο άνθρωπος όντως παρουσιαστής. Ναι, ήταν ένας παρουσιαστής δημοφιλής στην Αμερική. Εντάξει, ήταν και κωμικός, ηθοποιός. Ναι. Και εδώ τα συνδύασε όλα άψογα. Ναι, και νομίζω είναι ο ρόλος που σου μένει πιο πολύ. Ναι, Πιάνει αυτό το. Κάνει σαν ένα evil Ανδρέας Μικρούτσικος. Μπράβο, ναι, πες το έτσι. Ή σκέτος Ανδρέας. Ή σκέτος Ανδρέας Μικρούτσικος. Και έχουμε και ένα έτσι ενδιαφέρον πέρασμα, καθώς τον αρχηγό των επαναστατών, έναν Μπάρμπα, που δεν έχει πολλές σκηνές, τον παίζει ο Μάικ Φλίτγουντ, τον Fleetwood Mac. οκ. Ναι, ο drummer. Φίλος κάποιου πρέπει να ήταν και έκανε κάποιο πέρασμα. Ναι, δεν ξέρω πώς κατέληξε. Βέβαια, κάποιοι έτσι είπαν ότι ίσως απλά παίζει μια παραλλαγή του αυτού του, γιατί ήταν έτσι ένα επαναστατικό πνεύμα. Εντάξει. Ναι, και εντάξει, υπάρχει να πετάξει κάνα δύο ατάκες περί ελευθερίας, επανάστασης και κόντρα στο σύστημα. Τα πήγαινε μια χαρά, οκ. Εντάξει. Ναι. Και τέλος έχουμε τους Stalkers. Βέβαια, που είναι οι ανταγωνιστές του Arnold μέσα στο reality. Ναι, αυτό. Η αλήθεια είναι ότι περισσότερο νομίζω μετά αυτοί σου μένουν. Ναι, είναι όλοι τους μορφάρες. Είναι τύποι παραφουσκωμένοι από τα αναβολικά. Που έχουν σαλέψει μάλλον και από αυτά. Ναι, γιατί δεν τους λες ψηλό. Ναι. Ο πιο γνωστός από αυτούς είναι βεβαίως. Δεν το βλέπουμε ακριβώς βέβαια στο ring, να το θέσω έτσι, αλλά είναι ο Jesse the Body Ventura. Jesse the Body Ventura, επίσης back-to-back συνεργασίες με τον Arnold, καθώς στο Predator. Στο Predator έχει περισσότερο ρόλο. Καλά, εννοείται, δεν το συζητώ. Αλλά εντάξει, όπως και να έχει, ακόμα και λίγος και καλός Jesse Ventura είναι προτιμότερος από καθόλου Jesse Ventura. Εδώ να καταθέσω ότι δεν ξέρω πώς γίνεται ένας άνθρωπος 200 κιλά μυς στο Predator να μην, όπως λένε κάποιοι, να μην μπορεί αυτά τα 39 κιλά που ήταν αυτό εκεί το all reliable να μην μπορεί να το σηκώσει. Ο ανώδυνος στο minigun. Ναι. Πώς γίνεται να μην το μπορεί να το σηκώσει. Η παδράτσα του ήταν όσο είμαι εγώ. Εντάξει, μας έπεισε στην ταινία ότι το κρατάει, εντάξει. Λένε κάποιες φήμες ότι δεν μπορούσε λέει, να το σηκώσει. Ναι, αμφιβάλλω. Οι Δάλωσαν είναι άλλα πράγματα. Πρέπει να του δώσει ένα φτιαγμένο από σαπούνι. Δεν ξέρω. Ο Jesse Ventura εντάξει παίζει λίγο πιο πολύ στα παρασκήνια. Ναι, οκ. Οι άλλοι, ας τους πούμε μονομάχους, είναι ένας και ένας. Έχουμε τυπά με jetpack και φλογοδόλο. Ναι. Έχουμε το Sub-Zero που εννοείται παγώνει τους εκπρόσωπους του τι κάνει. Προφέσορ Τόρ Τανάγκα. Ναι, αυτός ήταν αληθινός καθηγητής. Ήταν καθηγητής σε αυτό που έκανε. Ήταν σπουδαγμένος άνθρωπος και ήθελε να το δηλώσει. Δεν νομίζω ότι ήταν αυτό MIT. Αλλά ήταν καθηγητής σε αυτό που έκανε καλύτερα. Ναι. Ό,τι έκανε τέλος πάντων ο Προφέσορ Τανάγκα. Ναι. Έχουμε μέχρι και τενόρο της όπερας. Εγώ δεν το ξέρω, νομίζω ότι ήταν ψεύτικο. Ναι, να υποδίεται έναν μονομάχο τενόρο της όπερας που πετάει ηλεκτρισμούς από τα δάχτυλα, ηλεκτρικές ρήπες, ξέρω εγώ. Αυτός αγαστηνιάτικο δέντρο. Ναι, και είναι όπως λέει ο Schwarzenegger, like a Christmas tree. Και ο οποίος είναι και ένας επίδοξος βιαστής. Είναι ένας τύπος που στάζει και αυτός κακές προθέσεις και ανομαλία. Και νομίζω κλέβει τις εντυπώσεις. Ναι, βέβαια. Και όπως διάβασα στο Letterboxd, κάθε ταινία πρέπει να έχει αυτόν τον τύπο στο roster της. Μα γιατί δεν τον είχε, δεν τον έχω ξαναδεί κάπου. Και αν τον έχω ξαναδεί, δεν τον άνω. Και ξέρεις, νομίζω ότι το τραγουδάει όπερα και είναι αστείο gimmick και λέω κάπως το βάλανε οι UFA. Ο τύπος όντως ήταν τενόρος της όπερας. Άντε τώρα, μπράβο. Τώρα πώς κατέληξε το Running Man, ένας θεός ξέρει. Μπορεί να ήταν και αυτός γνωστός κάπου και να έρθει. Ναι. Όλοι αυτοί οι μονομάχοι Stalkers είναι όλους καρικατούρες. Ναι. Μάτσο, τεράστιες καρικατούρες. Σε πείθουν όμως. Ναι, ισχύει. Εννοείται έχουμε και τύπο που το λένε μπάσο με αλυσοπρίωνο. Ναι, γιατί πρέπει να υπάρχει ένας τύπος. Αλλά και αυτός νομίζω ότι μας άφησε νωρίς τότε στην ταινία. Έπρεπε λίγο παραπάνω. Ναι. Αυτό, ναι. Και εντάξει, όλοι καταθέτουν κάποιες έτσι αρκετά over the top ερμηνείες. Δεν μπορούσαν κι αλλιώς, αλλά εντάξει, έτσι σου μένουν. Ναι, είναι ανταγωνιστές που σε παραπέμπουν σε κόμικ, σε video game. Ναι, μπράβο. Ίσως να έχουν επηρεαστεί και λίγο από το αμερικάνικο θεσμό του wrestling, όλη αυτή η υπερβολή. Ναι, το 87 υποθέτω ήταν πολύ δημοφιλές. Βέβαια, όχι όσο ήταν μάλλον μετά. Αργότερα θα ανέβαινε λόγω Hulk Hogan της έκθεσης. Αλλά εντάξει, ήδη ήταν θεσμός στην Αμερική το wrestling. Το 87 σίγουρα. Ναι. Ο Hulk Hogan το είχε κάνει σίγουρα διάσημο ήδη. Ναι, και είναι ενδιαφέρον γιατί μετά υπήρξε μια σειρά
ένα show, το American Gladiators. Ναι, μπράβο. Το οποίο ήταν μια μεγάλη τηλεοπτική επιτυχία. Νομίζω είχε παιχτεί και στην Ελλάδα, σε κάποια Μακεδονία παίζει να το παίζε. Όπου ουσιαστικά κοινή θνητή τα βάζανε με ημίθεους παραφουσκωμένους στα βολικά. Ναι, προφανώς δεν πέφτανε κανείς. Απλά παλεύαν με κάτι πουφς και κάνανε κάτι ακροβατικά. Ναι, εντάξει, ήταν δύσκολο το θυμάμαι. Ήταν ζώρικο, ναι. Ωραία. Και από ό,τι διάβασα, η δημιουργία αυτού του παιχνιδιού το παρουσιάσαν ως μια παραλλαγή του Running Man, απλά χωρίς τα kills. Από τη βία, ναι. Οπότε, ναι, ουσιαστικά γέννησε ένα προϊόν το Running Man. Ναι, οκ. Εντάξει, ο Στάρτσκι μπορεί να ήταν άπειρος σκηνοθέτης. Στις σκηνές βράσεις τα πήγε αρκετά καλά. Ναι, ισχύει να σου πω. Όντως. Ναι, έχουμε αρκετή βία, είναι γραφικές, έχουμε ωραία kills. Ναι. Ωραία, σε εισαγωγικά. Ναι. Έχουμε μουσικάρες από τον Χάρολντ Φάλτερ Μάιερ που είχε κάνει και τον Beverly Hills Cop. Και το Top Και Gun. το Top Gun Anthem. Ναι, εντάξει, σπουδαίος. Παίζει πολύ synthesizer. Ταιριάζει με το δυστοπικό, ρετροφουτουριστικό όλο αυτό κλίμα. Πάντως, πριν ο Ντόσον πάρει το ρόλο του παρουσιαστή, ξέρεις ποιος ήταν υποψήφιος για τον ρόλο? Όχι. Ο Μπαρτ Ρέινολντς. Θα μπορούσα να τον φανταστώ. Ναι, θα μπορούσα, αλλά μάλλον είπε όχι, επειδή είναι τύπου δεύτερη παραγωγή, να φανταστώ. Δεν ξέρω κιόλας γιατί. Έπεσε κοντά, είπε όχι, γιατί δεν θα μπαίνε στα πρώτα ονόματα στα credits. Τον παρουσιάσαν προς το τέλος. Ναι. Και τον έπιασε σύνδρομο ντίβας και του έριξε άκυρο. Κατάλαβα. Το οποίο αποδεικνύει ότι ίσως να ήταν ότι πρέπει για τον ρόλο. Αυτό, ναι, γαμώτο. Αλλά εγώ δεν το χαλιέμαι. Όχι, ο κύριος Ντόσον να πήγε άψογα. Ναι, κλέβει την παράσταση. Σίγουρα. Η παραγωγή είναι αρκετά B σε κάποια σημεία. Βγάζει αυτό το retro B movie 80s. Ναι, και κυρίως πιστεύω ότι είναι σε αυτό στο στήσιμο της παραγωγής όσον αφορά μάλλον τις πίστες. Εκεί μου το βγάζει περισσότερο. Οι πίστες δεν βγάζουν πολύ νόημα, αλλά είναι, εντάξει, με το μάτι το εχμαλωτίζουν. Γιατί έχει κάποια έτσι ενδιαφέροντα μπουντρούμια, εγκαταλειμμένα σκηνικά. Δεν όμως και πάρα πολλά από αυτά. Όχι, αυτό είναι το κακό. Δεν εκμεταλλεύονται. Παραδόξως όχι. Προσπαθούν να χτίσουν αυτό την ιδέα της εξέλιξης, της μετάβασης τύπου από level σε level, σαν video game. Απλά κάπου σκηνοθετικά δεν το έπιασε πολύ. Ναι. Γιατί είναι απλά λες και μεταφέρονται τυχαία από το ένα μέρος στο άλλο. Δηλαδή δεν καταλαβαίνεις πώς λειτουργεί όλο αυτό. Ναι, σωστό. Αλλά εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι σε πετάει και έξω από την δράση. Ναι. Επίσης έχουμε, νομίζω, εκεί που έκανε την καλύτερη δουλειά ο σκηνοθέτης, είναι στο πώς να στήσει το ίδιο το reality, τα σκηνικά, τα χορευτικά. Ναι, μπράβο, ναι. Τα οποία τα επιμελήθηκε η Paula Abdul κιόλας. Τα χορευτικά όντως σε παραπέμπουν σε μεγάλη τηλεοπτική παραγωγή, σε ένα τέτοιο show. Ναι, είναι σαν να είναι σαν τον Μπράβο Ρούλα. Ναι, σαν Μπράβο Ρούλα με Αλισσοπρίωνα. Ακριβώς, ναι, όντως, κάπως έτσι. Αυτό σκέφτηκα. Με Αλισσοπρίωνα και ανώμαλο serial killer Νόρος, ξέρω εγώ. Ίσως έπρεπε να είναι έτσι τον Μπράβο Ρούλα εξ αρχής. Και εντάξει, αυτό το σκέλος σε κερδίζει η ταινία. Δηλαδή είναι ένα reality που του ρίχνε μια ματιά. Ισχύει, ναι, και ενώ πάει και να κάνει και κάτι, γιατί υποτίθεται έχει και κοινό. Και έχει και κάτι γιαγιάδες, οι οποίες είναι, να το πω τώρα, αιμοβιψίες. Το κοινό του Running Man αποτελείται κυρίως από αιμοβιψίες γιαγιάδες. Που κερδίζουν και δώρα, άμα μαντέψουν σωστά τον στόκερ που θα αναλάβει. Ναι. Πάρε βόρο το επιτραπέζιο Running Man. Αυτό, ναι. Εκεί διακρίνεις τις χαμένες προοπτικές. Γιατί σκέφτεσαι, αν το είχε σκηνοθετήσει ο Πολ Verhoeven, θα το είχε απογειώσει αυτό. Ναι, γι' αυτό. Δηλαδή εκεί μου θύμιζε. Πώς θα ρυθμίσει το ρόμπο, Ναι. Τώρα που έχει παρασάγκας να πλησιάσει τον Verhoeven. Η απόσταση είναι χαοτική. Ναι. Γι' αυτό δεν είναι. Εντάξει. Ο Verhoeven θα το είχε εκτοξεύσει στο άπειρο αυτό το φιλμ. Ισχύει. Θα είχε πετάξει εννοείται στο σκουπί για όλο το σενάριο και το έχει κάνει δικό του. Θα το έχει κάνει δικό του τελείως. Και θα βλέπουμε, η αλήθεια είναι και πολύ παραπάνω και γκορ και όλα αυτά θα τα είχε. Ναι, πιστεύω θα ήταν πολύ διαφορετικό. Πάντως εντάξει, το σενάριο του De Souza μπορεί να μην αξιοποιεί πλήρως τις σατιρικές προοπτικές του. Ναι, οκ. Αλλά αυτή η ταινία εξελίχθηκε σε μια Κασάνδρα που πέτυχε κάποιες προφητείες. Ναι, νομίζω η ταινία είναι το 2017, έτσι, που διαδραματίζεται, οπότε ήταν ούτως ή άλλως δυστοπικό. Έχει πετύχει πράγματα, όπως και με το που λέγαμε το Demolition Man. Ναι, όχι σε τόσο μεγάλο βαθμό στο Demolition Man, αλλά πρόβλεψε, ας πούμε, την έξαρση διασπορά των reality shows. Ναι, σίγουρα. Σε μεγάλο βαθμό. Και κυρίως είναι η ταινία που μας έδειξε πρώτη deepfake φαινόμενο. Μπράβο, καθώς κατασκευάζουν ένα ψεύτικο βίντεο που δείχνει τον άλλο να πεθαίνει και το διασπείρουν στους τηλεθεατές και το πιστεύουν όλοι. Όπως επίσης έχουν πειράξει και το υλικό το οποίο τον ηχοποιεί. Δηλαδή το έχουν πειράξει. Οπότε βλέπουμε και εκεί ότι έχουμε
μάλλον και εδώ κάποια κρούσματα. Ναι, θα μπορούσε να το κάνει και όλα με τη χρήση AI, ας πούμε. ακριβώς. Δηλαδή σε αυτό έπεσε τρομακτικά μέσα η ταινία. Ναι. Δεν ξέρω αν ήταν και στο βιβλίο αυτές οι ιδέες, Ναι, αλλά ναι. εντάξει, την καθιστούν προφητική σε έναν βαθμό. Ναι, όντως. Και φοβάμαι μην πέσει μέσα και σε μια άλλη σκηνή, που είναι μια συνάδελφος της Μαρία Κοντσίτα Αλόνσο και παίρνει μια κοακόλα από το μηχάνημα και λέει πω $6 για μια κοακόλα. Απαναγιά. Και φοβάμαι ότι στο μέλλον ίσως πέσει μέσα και σε αυτό το Running Man. Άπαπα. In the year 2017, an innocent man accused of a crime has a choice: hard time or prime time. Sensational. Perfect contestant. I want him. He must pay or play the running man. On your mark. I'll be back. Το Running Man έτρεξε στις σκοτεινές αίθουσες κάπου τον Νοέμβρη του 1987. Στην αρχή ήθελαν να το βγάλουν προς καλοκαίρι, αλλά δεν θέλαν να βάλουν Arnold εναντίον Arnold στο box office και το ρισκάραν και το βάλανε τον Νοέμβρη. Εγώ βέβαια πιστεύω ότι θα είχε λειτουργήσει καλύτερα ως summer blockbuster αυτή η ταινία. Ναι, ισχύει. Συμφωνώ. Και προσωπικά, αν ζούσα τότε και είχα δει το Predator πρώτο ή το Running Man πρώτο, κατευθείαν θα έτρεχα να δω την άλλη ταινία του Arnold. Ισχύει αυτό. Ναι. Κακώς δεν το. Ναι, όντως. Και η ταινία δεν απέφερε τα κέρδη που προσδοκούσαν. Έβγαλε ένα κέρδος στο box office, αλλά όχι όσο θα ήθελαν και δέχτηκε και κριτικές που έμοιαζαν με αλυσχουπρίωνα. Όπως. Το φάψανε αρκετοί. οκ. Δηλαδή, ναι, και πήρε και φρένο και η καριέρα του σκηνοθέτη μετά. Έκανε κάνα 2 ταινίες, αλλά δεν προχώρησε αυτό το εγχείρημά του να κάνει τη μετάβαση στη σκηνοθεσία. Κυρίως το γύρισε στην τηλεόραση μετά. Εντάξει, λογικό. Εντάξει, γύρισε κάτι μπατσοσυρές και πάει λέγοντας. Εντάξει, τον Άρνολντ δεν το ζημίωσε ιδιαίτερα. Όχι καθόλου. Προφανώς. Ναι, δηλαδή και να μην πήγαινε καθόλου καλά η ταινία, αρκούσε το Predator ώστε μετά να κάνει του γουστάρι. Εντάξει. Πλέον φτάνουμε στο έτος 2025, όπου πλέον σε έναν κόσμο που τα reality αποτελούν ρουτίνα, Ναι, βέβαια. δυστυχώς ή ευτυχώς, μάλλον δυστυχώς, έχουμε την αναβίωση αυτού του Σωστά, ναι. του σύμπαντος. Το remake από τον Edgar Wright, βέβαια. Και καθώς ναι, ο Edgar Wright γύρισε ένα remake, το οποίο παίζει τώρα στις αίθουσες. Ναι. Δεν το έχουμε δει εμείς, Όχι. γι' αυτό δεν το βάλουμε και σε μια Εντάξει, ναι. αντιπαράθεση στην σχετική μας ενότητα. Και νομίζω ο Stephen King θα μείνει πιο πολύ ικανοποιημένος από την εκδοχή του Edgar Wright, γιατί πατάει πολύ πιο πιστά πάνω στο βιβλίο. Οκ, εντάξει. Ναι. Εντάξει, τώρα το πώς λειτουργεί ή δεν λειτουργεί αυτό θα το κρίνουμε όταν δούμε την ταινία και θα κάνουμε και σχετικό review. Αλλά νομίζω προσωπικά δεν θα αντάλλαζα ποτέ την απόλυτη κάψα που νιώθω κάθε φορά που ο Schwarzenegger πετάει την ατακάρα στο Sub-Zero, Plane Zero. Δηλαδή νομίζω δεν μπορείς να τα ανταγωνιστείς αυτά. Όχι, δεν νομίζω ότι θα έχει κάτι αντίστοιχο. Ναι, και γενικότερα όλη αυτή η ατακαδόρικη διάβαση του Arnold σε συνδυασμό με όλο αυτό το ρετροφουτουριστικό, τους νέων φωτισμούς και το κιτσαριό, με αναγκάζουν κάθε φορά που πετυχαίνω το Running Man να παίζει κάπου να μην τρέξω μακριά, αλλά να τρέξω προς την Πολυφρόνα και να ράξω, να το απολαύσω για ακόμη μια φορά. Οι δικές σου τελικές σκέψεις επάνω στην ταινία? Εμένα μου αρέσει που έχει μία, ας το πούμε, αισθητική. Πάντα μου αρέσουν τους άλλους αυτές τις ταινίες. Και μου αρέσει που είναι και ένας μεγάλος στάρ, μεγαλύτερος της εποχής, ούτως ή άλλως. Μάλλον αδικήθηκε, υποθέτω, στο box office, γιατί δεν τελείωσε κακή ταινία. Όχι, μια χαρά είναι. Καθόλου, Ναι. εμένα μου αρέσει. Απλά αυτό, ναι, μάλλον τους ξένησε όντως αυτό το, ας το πούμε, death beta σκέλος, Ναι. επειδή δεν ήταν και με άλλους μεγάλους στάρ εξίσου. Προφανώς τα ήταν και full action. Ναι. Αυτό να τους χάλασε. Ο ίδιος ο Άρνολντ δεν γούσταρε το τελικό αποτέλεσμα. Δεν του άρεσε. Ναι, Και- μάλιστα όταν απολύθηκε ο Κοσμάτος είπε ότι ήταν τεράστιο λάθος και ήταν ακόμα μεγαλύτερο λάθος η πρόσληψη του Στάρσκι τέλος πάντων, ναι, του σκηνοθέτη. Πώς τον είπαμε? Michael Paul Glazer. Του Paul Glazer. Γιατί θεωρούσε ότι το ύφος το σκηνοθετικό του παρέπεμπε σε τηλεοπτική παραγωγή. Εντάξει, ναι, οκ. Το οποίο όμως είναι ηρωνικό. Ναι, αυτό. Γιατί αυτή είναι ουσιαστικά η Είναι θεματολογία αυτό. της ταινίας. Καταπιάνεται Ναι, με ένα ναι. τηλεοπτικό προϊόν που παίρνει πολύ λάθος προεκτάσεις. Ακριβώς. Βέβαια, εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να δω του Κοσμάτου την Ναι. εκδοχή, όπως και να έχει. Και ακόμη κι αν ήθελε να, πώς το λένε, να επικεντρωθεί στο επαναστατικό Ναι, αυτό ναι, ναι. κίνημα, θα ήταν κάτι ωραίο, διαφορετικό. Ήθελα να δείξει όλο αυτό και τις προπαγανδιστικές πτυχές Ακριβώς. του Running Man Show.
Ναι, απλά ίσως ήταν πιο σοβαρό. Θα ήταν πιο σοβαρό, ναι. Θα ήταν ίσως και παραπάνω βίο, γιατί ο Κοσμάτος δεν μασούσε. Ναι, ισχύει. Αλλά εντάξει, δυστυχώς έπεσε μάλλον στο λάθος στούντιο τότε. Εντάξει, οκ, ναι. Απλά μην αμαρίστηκε. Ναι, όχι ότι μας χάλασε το τελικό προϊόν. Απλά βλέπω πολλά πράγματα σε αυτήν την ταινία θα μπορούσαν να είχαν απογειωθεί. Ναι, δεν είναι. Είναι αυτό το οποίο είναι. Ξέρεις ότι μπορεί να το πετύχει στο Netflix. Ας πούμε, θα το δεις. Και πώς το λένε, θα το δεις πολύ ευχάριστα. Ήθελα να το πετύχεις στην τηλεόραση όταν το έδειχνε, αλλά δεν είναι τώρα ότι θα είναι και αγαπημένη ταινία. Όχι, δεν είναι μια ταινία που θα προβληματίσει, παρόλο που ασχολείται υποτίθεται με σημαντικά ζητήματα. Ναι. Είναι μια ταινία που θα την πεις, ξέρεις κάτι, θέλω να δω τον Άρνολντ Σβατζενέγκερ σε μια δυστοπία, τα βάζει με τεράστια γομάρια που κραβαίνουν κάθε λογής κλισέ όπλα. Ακριβώς, ναι, ισχύει. Και βεβαίως για τον τενόρο, παύλα βιαστή, παύλα serial killer, που όπως είπαμε πρέπει να βρίσκεται σε κάθε ταινία. Ναι. Κάπου εδώ όμως ξεμένουμε από τηλεοπτικό χρόνο. Κατερίνα, να σε ευχαριστήσω που έτρεξες μαζί μου αυτό το αφιέρωμα ανάλυση στο The Running Man. Εγώ. Αν σας άρεσε το βίντεο, like, share, subscribe στο κανάλι, ώστε να ανέβουμε στα νούμερα τηλεφέασης, θα το πούμε. Γράψτε μου στα σχόλια τις δικές σκέψεις αναμνήσεις γύρω από το Original Running Man. Αν έχετε δει το remake, καταθέστε μια άποψη, χωρίς spoilers, δεν το έχουμε δει ακόμη. The Bad Country Press στο Facebook για μια πιο έτσι καθημερινή επαφή. Αν θέλετε να γίνετε sponsors, θα αφήσω links για το Patreon. Και θα τα ξαναπούμε πάρα πολύ σύντομα. Μέχρι τότε όμως, Stay tuned στο Bad Channel. You cold-blooded bastard. I'll tell you what I think of it. I live to see you eat that contract. But I hope you leave enough room for my fist, because I'm going to ram it into your stomach and break your goddamn spine! Ah!